Η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία γνώρισε άνθηση από το 46 π.Χ. μέχρι και το 1453 μετά Χριστόν, οπότε και έπεσε η Κωνσταντινούπολη, που ήταν πρωτεύουσα της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και ο σημαντικότερος πυλώνας της οικονομίας και του εμπορίου της. Γνώρισε τεράστια άνθηση λόγω των επεκτατικών πολέμων και της πολεμικής μηχανής των Ρωμαίων, με αποτέλεσμα η Αυτοκρατορία να εξαπλωθεί από το Μαρόκο και όλη τη Βόρεια Αφρική μέχρι την Νοτιοανατολική Ασία και τεράστιο μέρος της Ευρώπης. Ερείπια αυτής της πάλε ποτέ κρατεάς αυτοκρατορίας υπάρχουν σε όλες τις προαναφερόμενες περιοχές. Πολλοί αξιόλογοι, ιστορικοί και ερευνητές πιστεύουν ότι η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ήταν η πρώτη που καταστράφηκε λόγω περιβαλλοντικής τοξικότητας. Οι ευγενείς και πλούσιοι Ρωμαίοι έβαφαν τους τοίχους των σπιτιών τους με μπογιά από μόλιβδο. Χρησιμοποιούσαν το βαρύ μέταλλο σε σωλήνες νερού, παιχνίδια, αγάλματα, στην κοσμητική καθώς και στην επένδυση της οροφής του σπιτιού τους. Ο περιβαλλοντικός χημικός του Πανεπιστημίου του Μίσιγκαν, Τζερόμ Ενριάγκου, σε ένα άρθρο του που δημοσίευσε στο The New England Journal of Medicine, εικάζει ότι αυτό που κατέστρεψε την Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ήταν η μεγάλη κατανάλωση κρασιού από δοχεία και βαρέλια με βάση το μόλιβδο. Οι Ρωμαίοι συνήθιζαν να ενισχύουν τη γεύση του κρασιού τους βουτώντας το σε μολυβένια δοχεία, το οποίο όχι μόνο έκανε το κρασί πιο γλυκό, αλλά το έκανε να αντέχει και περισσότερο. Ο μόλιβδος έχει από τη φύση του γλυκά γεύση και για τον λόγο αυτό χαρακτηρίστηκε ως γλυκό δηλητήριο. Η όξινη ιδιότητα των σταφυλιών εξήγαγε μεγάλες ποσότητες μολύβδου από τα σκεύη και τα δοχεία και στη συνέχεια οι Ρωμαίοι έπιναν κρασί από μολυβένια κύπελα. Σύμφωνα με τους πιο επικείς υπολογισμούς, οι Ρωμαίοι πρέπει να προσλάμβαναν ημερησίως γύρω στα 20 μιλιγκράμμ μολύβδου. Κάζεται επίσης ότι αυτή η ποσότητα ήταν υπεραρκετή για να προκαλέσει δηλητηριασμό από μόλιβδο, υπογονιμότητα καθώς και πνευματική και διανοητική καθυστέρηση. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο μόλιβδος χρησιμοποιήθηκε ως γλυκαντικό και ως συντηρητικό για το κρασί. Ο τρόπος παραγωγής ζάχαρης από μόλιβδο ανάγεται στους Έλληνες, αλλά αυτοί που το διέδωσαν και το τελειοποίησαν ήταν οι Ρωμαίοι. Υπάρχουν πολλά αρχεία ουσιαστικά Ρωμαίων γιατρών που περιγράφουν με ακρίβεια τα συμπτώματα της οξείας δηλητηρίασης από μόλιβδο. Αυτοί που πλήρωσαν το μεγαλύτερο τίμημα ήταν οι Ρωμαίοι αριστοκράτες και εύποροι πολίτες. Ένα από τα πρώιμα συμπτώματα ήταν η γενικευμένη ψύχωση. Ο μόλιβδος ήταν ένα από τα λίγα μέταλλα που είχαν στη διάθεσή τους οι Ρωμαίοι και με το οποίο μπορούσαν να εργαστούν. Η εναλλακτική ήταν φυσικά ο σίδηρος, αλλά ήταν πολύ πιο δύσκολος στην επεξεργασία. Δυστυχώς για αυτούς, ο μόλιβδος ήταν τοξικός και δεν το γνώριζαν. Άλλα συμπτώματα ήταν η παράλυση, καθώς και άλλα φυσικά και νευρολογικά προβλήματα. Ο πρώτος που υποψιάστηκε ότι ο μόλιβδος μπορεί να προκαλέσει συμπτώματα δηλητηρίασης ήταν ο Έλληνας γιατρός Νίκανδρος που έζησε το 200 π.Χ. Υπήρχαν και αρκετοί Ρωμαίοι που είχαν υποψιαστεί την τοξικότητα του μολύβδου, καθώς είχε χρησιμοποιηθεί σε σκόπιμες δηλητηριάσεις. Κωλικές επιδημίες όπως αυτές που βίωσε η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία συνέχισαν να μαστίζουν την Ευρώπη για αιώνες, καθώς τα ζάχαρα του μολύβδου παρέμεναν δημοφιλής τρόπος προκειμένου να γλυκαθούν τα κρασιά και να εξισορροπηθούν οι τανίνες τους. Έπρεπε να περάσουν 17 αιώνες έως ότου μπορέσει επιτέλους να γίνει η σύνδεση ανάμεσα στο κρασί και την δηλητηρίαση από μόλιβδο. Την ανακάλυψη την έκανε το 1696 ο Έμπερχαρτ Γκόκελ από την πόλη Ούλμ της Γερμανίας. Ο Γκόκελ έκανε αυτήν την ανακάλυψη μετά από ένα παρόμοιο ξέσπασμα επιδημίας, το οποίο όθησε τον δούκα Λούντβιχ της Βιρτεμβέργης να απαγορεύσει τη χρήση μολύβδου στο κρασί υπό την απειλή της ποινής του θανάτου. Σε άλλες περιοχές της Ευρώπης, όπως για παράδειγμα στο Devonshire στις αρχές του 1700, προκλήθηκε παρόμοιο κρούσμα κολικού από μιλίτη με γλυκό οξικό άλας. Το 1767, ο Sir George Baker συνέδεσε παρόμοιο ξέσπασμα κολικών με το μόλιβδο που βρέθηκε στις πρέσες μιλίτη και τα βάρη που χρησιμοποιούσαν για να γλυκάνουν τον μιλίτη οι εργάτες. Μάλιστα, το 2010, μια ανακάλυψη μπουκαλιών σαμπάνιας από ναυάγιο του 19ου αιώνα στη Βαλτική θάλασσα αποκάλυψε την παρουσία μολύβδου στα κρασιά αυτά. Μια μελέτη του ευρήματος αποκάλυψε ότι παρέμειναν υψηλές ποσότητες μολύβδου στο περιεχόμενο της φιάλης ακόμα και 170 χρόνια αφού χάθηκαν στη θάλασσα. Τον Ιούνιο του 2020, τα αποτελέσματα δοκιμών θρασμάτων γυαλιού από τον 8ο και 9ο αιώνα μετά Χριστόν που ανακαλύφθηκαν σε μια ανασκαφή στην Κόρδοβα της Ισπανίας δημοσιεύτηκαν στα πρακτικά της Εθνικής Ακαδημίας Επιστημών. Εκεί διαπιστώθηκε
ότι τα πιο πρόσφατα παραγόμενα θράσματα περιείχαν υψηλές ποσότητες μολύβδου, υποδεικνύοντας ότι η Ισπανία μπορεί να ήταν η πρώτη χώρα που παρήγαγε γυαλί από μόλυβδο. Στην εποχή μας μπορεί να έχει πάψει η χρήση δοχείων και βαρελιών από μόλυβδο για την επεξεργασία του κρασιού, αλλά ο μόλυβδος αποτελεί πολύ πιθανόν το νούμερο 1 εισπνεόμενο βαρύ μέταλλο λόγω των καυσαερίων από τα αυτοκίνητα και θα πρέπει να μας απασχολεί όλους σαν κοινωνία, αφενός η μείωση των επιπέδων του μολύβδου, ιδίως στα αστικά κέντρα των πόλεων, αλλά και τακτική του αποτοξίνωση με θεραπευτικά μέσα που θα περιγράψουμε σε επόμενο επεισόδιο. Εν κατακλείδη και μετά από όλα τα παραπάνω, ίσως θα πρέπει να αναλογιστούμε μήπως η σωματική και διανοητική κατάπτωση που άρχισε να παρατηρείται στην Ελλάδα από το 200 π.Χ. και έπειτα είχε επίσης κάποια σχέση με την κατανάλωση και την επεξεργασία του κρασιού σε δοχεία από μόλυβδο, ανοίγοντας έτσι τον δρόμο για την κατάκτηση της χώρας από τους Ρωμαίους ακριβώς έναν αιώνα αργότερα. Οι Ρωμαίοι, σαν αποχτύπημα της Θείας Δίκης, πλήρωσαν φαίνεται την κατάκτηση της Ελλάδος με το ίδιο νόμισμα. Όχι μόνο τους κατέκτησαν οι Έλληνες με τον πολιτισμό τους, αλλά τους δίδαξαν τη τέχνη της παραγωγής κρασιού, προϊονίοντας έτσι το δυσίωνο μέλλον τους και τη συρρίκνωση της τεράστιας αυτοκρατορίας τους.